Το σύγχρονο κορινθιακό οδείο παρουσιάζει σε μορφή κονσερτάντε, δηλαδή σε μορφή συναυλίας χωρίς σκηνική δράση, την όπερα του Γάλλου συνθέτη Ζακ Όφενμπαχ, τα παραμύθια του Χόφμαν, την Κυριακή 22 Μαΐου στις 8:30 στην αίθουσα Μαρία Δημητριάδη, Αδημάντου 12 στην Κόρινθο. Η όπερα διαπραγματεύεται την οπτικοποίηση των χαμένων ερώτων του ποιητή Χόφμαν. Αποτελεί έναν ύμνο στην αγάπη, στην τέχνη αλλά και στην απώλεια. Τη διδασκαλία και επιμέλεια της συναυλίας έχει πραγματοποιήσει η Μαρία Μαρκέτου, σοπράνο, πρωταγωνίστρια της εθνικής λυρικής σκηνής, καθηγήτρια του σύγχρονου κορινθιακού οδείου. Η είσοδος είναι ελεύθερη για το κοινό.